Έχετε αναρωτηθεί ποτέ γιατί φαίνεται να μην μπορείτε να συνδεθείτε εύκολα με άλλους ανθρώπους? Ίσως εκπλαγείτε από αυτό που πρόκειται να σας πω, αλλά δεν έχει απαραίτητα να κάνει με την προσωπικότητά σας. Ναι, καλά ακούσατε. Είναι κάτι βαθύτερο από αυτό. Συνεχίστε να παρακολουθείτε για να μάθετε τι είναι. Είναι σύνηθες για τους εκλεκτούς να βιώνουν τη μοναξιά και να δυσκολεύονται να βρουν σχέσεις. Αυτή η μοναξιά δεν είναι απλώς ένα τυχαίο γεγονός, αλλά συχνά πηγάζει από τη μοναδική τους αυθεντικότητα και το φως τους. Οι εκλεκτοί διαθέτουν μία ξεχωριστή ενέργεια που τους διαφοροποιεί από τους άλλους. Αυτή η ενέργεια, αν και ισχυρή και εξυψωτική, μπορεί να δημιουργήσει ένα εμπόδιο ανάμεσα σε αυτούς και σε όσους δεν βρίσκονται στο ίδιο μήκος κύματος. Οι εκλεκτοί αποθούν φυσικά εκείνους που δεν μπορούν να ταιριάξουν με τη δόνησή τους. Η αυθεντικότητά τους λειτουργεί ως φίλτρο, επιτρέποντας μόνο σε όσους συντονίζονται με τον αληθινό τους εαυτό να πλησιάσουν. Αυτή η διαδικασία φιλτραρίσματος συχνά αφήνει τους εκλεκτούς μόνους, καθώς υπάρχουν λιγότερα άτομα που μπορούν να συνδεθούν ειλικρινά μαζί τους. Δεν είναι ότι δεν θέλουν σχέσεις ή φιλίες. Αντίθετα, η πρόκληση έγκυται στο να βρουν ανθρώπους που πραγματικά τους καταλαβαίνουν και τους αποδέχονται. Η μοναδικότητα των εκλεκτών μπορεί να είναι εκφοβιστική ή μπερδεμένη για τους άλλους. Όταν οι άνθρωποι συναντούν κάποιον που ξεχωρίζει τόσο έντονα, μπορεί να νιώσουν αβεβαιότητα ή αμηχανία. Αυτή η αντίδραση μπορεί να οδηγήσει τους εκλεκτούς στο να παρεξηγηθούν ή ακόμα και να απομονωθούν. Είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε ότι αυτή η μοναξιά δεν αποτελεί αντανάκλαση της αξίας ή της ελκυστικότητάς τους. Αντίθετα, υποδηλώνει το ξεχωριστό τους μονοπάτι και τα υψηλά πρότυπα που διατηρούν στις συνδέσεις τους. Αλλά αυτό είναι μόνο η επιφάνεια. Ήρθε η ώρα να εμβαθύνουμε στα κύρια κίνητρα που πιθανώς δεν έχετε καν σκεφτεί. Θα εκπλαγείτε μέχρι το τέλος του βίντεο. Ένας σημαντικός λόγος για τη μοναξιά των εκλεκτών είναι η πνευματική τους αφύπνιση. Αυτή η μεταμορφωτική διαδικασία συνοδεύεται συχνά από μια βαθιά αίσθηση απομόνωσης. Σε αντίθεση με την ιδέα της συνειδητής απόφασης να μείνει κανείς μόνος, αυτή η μοναξιά καθοδηγείται συνήθως από μια ανώτερη δύναμη. Κατά τη διάρκεια μιας πνευματικής αφύπνισης, οι εκλεκτοί υφίστανται βαθιές εσωτερικές αλλαγές που μπορούν να καταστήσουν δύσκολη τη δημιουργία ή τη διατήρηση σχέσεων. Καθώς οι εκλεκτοί εμφανίζονται πνευματικά, η αντίληψή τους για τον κόσμο και τον εαυτό τους αλλάζει δραματικά. Αποκτούν μεγαλύτερη επίγνωση της αληθινής τους φύσης και των βαθύτερων νοημάτων της ζωής. Αυτή η αυξημένη επίγνωση συχνά τους διαφοροποιεί από τους άλλους που δεν έχουν υποστεί την ίδια μεταμόρφωση. Η διαφορά στην κατανόηση και την εμπειρία μπορεί να δημιουργήσει ένα χάσμα ανάμεσα στους εκλεκτούς και τους γύρω τους, οδηγώντας σε αισθήματα μοναξιάς και απομόνωσης. Οι πνευματικές αφυπνίσεις μπορεί να είναι έντονες και εξαντλητικές, απαιτώντας σημαντική εσωτερική εργασία και στοχασμό. Αυτή η διαδικασία απαιτεί μοναξιά, καθώς επιτρέπει στους εκλεκτούς να επικεντρωθούν στην πνευματική τους ανάπτυξη χωρίς περισπασμούς. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, μπορεί να δυσκολεύονται να επικοινωνήσουν με άλλους που δεν μοιράζονται ή δεν κατανοούν τις εμπειρίες τους. Η ανάγκη για ενδοσκόπηση και προσωπική ανάπτυξη προηγείται των κοινωνικών αλληλεπιδράσεων, συμβάλλοντας περαιτέρω στην απομόνωσή τους. Οι εκλεκτοί διαθέτουν μία μοναδική ενέργεια που μπορεί να επηρεάσει σημαντικά τις σχέσεις τους. Αυτή η ξεχωριστή ενέργεια συχνά προσελκύει πολλούς ανθρώπους προς το μέρος τους, οι οποίοι έλκονται από το φως και την αυθεντικότητά τους. Ωστόσο, αυτή η έλξη μπορεί να οδηγήσει σε ανισορροπίες στις σχέσεις. Η έβρεση ενός συντρόφου που μπορεί να ανταποδώσει την ενέργειά τους και να διατηρήσει μια ισορροπημένη σύνδεση αποτελεί σημαντική πρόκληση για τους εκλεκτούς. Η μοναδική ενέργεια των εκλεκτών είναι ταυτόχρονα ευλογία και βάρος. Από τη μία πλευρά, τους επιτρέπει να λάμπουν έντονα και να επηρεάζουν θετικά τους γύρω τους. Από την άλλη πλευρά, τους διαφοροποιεί, δημιουργώντας μια δυναμική όπου η ενέργειά τους συχνά υπερτερεί εκείνης των συντρόφων ή των φίλων τους. Αυτή η ανισορροπία μπορεί να προκαλέσει πίεση στις σχέσεις, καθώς οι εκλεκτοί μπορεί να διαπιστώσουν ότι προσφέρουν περισσότερα από όσα λαμβάνουν. Σε πολλές περιπτώσεις, οι άνθρωποι έλκονται από την ενέργεια των εκλεκτών για τους λάθος λόγους. Μπορεί να ελκύονται από το φως και τη θετικότητα,
χωρίς να είναι σε θέση να συνεισφέρουν εξίσου στη σχέση. Αυτή η μονόπλευρη δυναμική μπορεί να αφήσει τους εκλεκτούς να αισθάνονται εξαντλημένοι και ανικανοποίητοι. Δεν πρόκειται μόνο για το να έχουν έναν σύντροφο ή φίλο, αλλά για το να έχουν κάποιον που μπορεί να ταιριάξει με την ενέργειά τους και να υποστηρίξει το ταξίδι τους. Η πρόκληση της έβρεσης ισορροπημένων σχέσεων επιδεινώνεται από τα υψηλά πρότυπα που συχνά διατηρούν οι εκλεκτοί. Αναζητούν βαθιές ουσιαστικές συνδέσεις που αντιχούν με τον αληθινό τους εαυτό και τα πνευματικά τους μονοπάτια. Οι επιφανειακές ή ανισόρροπες σχέσεις. Αυτή η ανάγκη για βάθος μπορεί να καταστήσει δύσκολη την έβρεση κατάλληλων συντρόφων ή φίλων που μπορούν να συνδεθούν ειλικρινά μαζί τους σε όλα τα επίπεδα. Η αναμονή για μια ισορροπημένη σχέση είναι καθοριστική για την ευημερία των εκλεκτών. Η σύναψη ανισόρροπων σχέσεων μπορεί να οδηγήσει σε συναισθηματική εξάντληση και να εμποδίσει την πνευματική τους πρόοδο. Είναι σημαντικό για τους εκλεκτούς να αναγνωρίσουν την αξία της ενέργειάς τους και να περιμένουν σχέσεις που μπορούν να προσφέρουν αληθινή αμοιβαιότητα. Αυτή η υπομονή διασφαλίζει ότι, όταν τελικά δημιουργήσουν δεσμούς, αυτές οι σχέσεις θα είναι υποστηρικτικές, θρεπτικές και σε αρμονία με το ταξίδι τους. Το να περνούν χρόνο με πολλούς φίλους μπορεί να γίνει ενεργειακά εξαντλητικό για τους εκλεκτούς λόγω της αυξημένης ευαισθησίας τους. Η μοναδική τους ενέργεια τους καθιστά πιο ευάλωτους στις επιρροές και τις δονήσεις των γύρω τους, κάτι που μπορεί να είναι σωματικά και συναισθηματικά εξουθενωτικό. Αυτή η ευαισθησία στην ενέργεια είναι ένα δίκοπο μαχαίρι, ενώ τους επιτρέπει να κατανοούν και να συνδέονται βαθιά με τους άλλους. Σημαίνει επίσης ότι μπορούν εύκολα να απορροφήσουν αρνητικές ή παράφωνες ενέργειες από το περιβάλλον τους. Η αυξημένη ευαισθησία σημαίνει ότι οι εκλεκτοί έχουν έντονη επίγνωση των συναισθημάτων και των ενεργειών των γύρω τους. Σε κοινωνικές καταστάσεις, αυτό μπορεί να οδηγήσει σε μια συντριπτική εισρωή ενέργειας, τόσο θετικής όσο και αρνητικής. Ακόμη και αν οι αλληλεπιδράσεις είναι ευχάριστες, ο τεράστιος όγκος της ενέργειας που ανταλλάσσεται μπορεί να είναι επιβαρυντικός. Ως αποτέλεσμα, οι εκλεκτοί μπορεί να αισθάνονται εξαντλημένοι μετά από κοινωνικές συγκεντρώσεις, χρειαζόμενοι παρατεταμένες περιόδου μοναξιάς για να επαναφορτιστούν και να αποκαταστήσουν τα ενεργειακά τους επίπεδα. Η ενεργειακή εξάντληση δεν αφορά μόνο την ποσότητα των αλληλεπιδράσεων, αλλά και την ποιότητα. Οι αρνητικές ή συγκρουσιακές ενέργειες από τους άλλους μπορεί να έχουν πιο έντονο αντίκτυπο στους εκλεκτούς. Μπορούν εύκολα να αντιληφθούν υποβόσκουσες εντάσεις, ανίποτα συναισθήματα, ακόμη και τη γενική διάθεση ενός χώρου. Αυτός ο συνεχής βομβαρδισμός αισθητηριακών ερεθισμάτων μπορεί να οδηγήσει σε συναισθηματική εξάντληση, καθιστώντας δύσκολο για εκείνους να διατηρήσουν τη δική τους ενεργειακή ισορροπία. Επιπλέον, οι εκλεκτοί έχουν συχνά μια φυσική τάση να βοηθούν και να θεραπεύουν τους γύρω τους. Αυτή η ενσυναισθητική ιδιότητα μπορεί να τους οδηγήσει στο να προσφέρουν την ενέργειά τους για να στηρίξουν τους άλλους, μερικές φορές εις βάρος του εαυτού τους. Αν και η συμπόνια τους είναι δύναμη, σημαίνει επίσης ότι πρέπει να είναι προσεκτικοί ώστε να μην υπερβάλλουν. Η παραμονή σε περιβάλλοντα με πολλούς ανθρώπους μπορεί να εντείνει αυτό το φαινόμενο, οδηγώντας σε σημαντική ενεργειακή εξάντληση. Οι εκλεκτοί συχνά ξεχωρίζουν λόγω της ιδιαιτερότητάς τους και των υψηλών δονήσεών τους, γεγονός που καθιστά σύνηθες για τους άλλους να δυσκολεύονται να δημιουργήσουν μια σύνδεση μαζί τους. Αυτή η μοναδικότητα μπορεί να είναι ένα δίκοπο μαχαίρι. Ενώ αναδεικνύει τις εξαιρετικές τους ποιότητες και τον σκοπό τους, ταυτόχρονα τους απομονώνει από εκείνους που μπορεί να μην κατανοούν ή να μην συντονίζονται με την ενέργειά τους. Το να είναι κανείς διαφορετικός σε έναν κόσμο που συχνά εκτιμά τη συμμόρφωση μπορεί να προκαλέσει απομόνωση. Οι εκλεκτοί τείνουν να σκέφτονται, να αισθάνονται και να ενεργούν με τρόπους που αποκλίνουν από τα κοινωνικά πρότυπα. Οι προοπτικές τους διαμορφώνονται συνήθως από μια βαθύτερη κατανόηση των πνευματικών διαστάσεων της ζωής, κάτι που μπορεί να είναι δύσκολο για τους άλλους να συλλάβουν. Αυτή η απόκλιση μπορεί να οδηγήσει σε αισθήματα παρεξήγησης ή έλλειψης εκτίμησης, συμβάλλοντας περαιτέρω στην απομόνωσή τους. Για τους εκλεκτούς, η μοναξιά δεν είναι απλώς η απουσία παρέας, αλλά μια θεϊκή προετοιμασία για κάτι μεγαλύτερο.
Αυτή η απομόνωση είναι μια ζωτική φάση που ενισχύει τη σημασία της υπομονής, της θεραπείας και της ευθυγράμμισης με την αληθινή ουσία κάποιου. Αντί να βλέπουν τη μοναξιά ως βάρος, οι εκλεκτοί μπορούν να την θεωρήσουν ως μια περίοδο βαθιάς προσωπικής ανάπτυξης και πνευματικού εμπλουτισμού. Ένα από τα κύρια ωφέλη της μοναξιάς είναι η ευκαιρία για βαθύτερη πνευματική σύνδεση. Στις ήσυχες στιγμές της απομόνωσης, οι εκλεκτοί μπορούν να συνδεθούν πιο στενά με τον εσωτερικό τους εαυτό και το ευρύτερο πνευματικό πεδίο. Αυτός ο αδιάλειπτος χρόνος τους επιτρέπει να εξερευνήσουν την πνευματικότητά τους, να αποκτήσουν γνώσεις και να καλλιεργήσουν μια ισχυρότερη σχέση με την ανώτερη δύναμή τους. Χωρίς τους περισπασμούς των καθημερινών κοινωνικών αλληλεπιδράσεων, μπορούν να επικεντρωθούν στις πνευματικές τους πρακτικές, όπως ο διαλογισμός, η προσευχή ή ο στοχασμός, καλλιεργώντας εσωτερική ειρήνη και διάβγεια. Η απομόνωση επιτρέπει στους εκλεκτούς να ευθυγραμμιστούν στενότερα με την αληθινή τους ουσία. Στη μοναξιά μπορούν να αποβάλουν τις εξωτερικές επιρροές και τις κοινωνικές προσδοκίες, ανακαλύπτοντας ποιοι πραγματικά είναι και τι πραγματικά εκτιμούν. Αυτή η ευθυγράμμιση με τον αυθεντικό τους εαυτό τους βοηθά να λαμβάνουν αποφάσεις που βρίσκονται σε αρμονία με το πνευματικό τους μονοπάτι και την προσωπική τους ανάπτυξη. Οι εκλεκτοί βρίσκονται συχνά απομονωμένοι για να διατηρήσουν μια ισχυρότερη σύνδεση με μια ανώτερη δύναμη. Αυτή η απομόνωση δεν είναι ένα τυχαίο γεγονός, αλλά μια σκόπιμη φάση που έχει σχεδιαστεί για να εμβαθύνει το πνευματικό τους ταξίδι. Η μοναξιά επιτρέπει στους εκλεκτούς να επικεντρωθούν εξ ολοκλήρου στην πνευματική τους ανάπτυξη και να διατηρήσουν μια καθαρή, ανεμπόδιστη σύνδεση με την ανώτερη δύναμή τους. Μέσα στην ησυχία της μοναξιάς, οι εκλεκτοί μπορούν να ακούσουν τα διακριτικά μηνύματα και την καθοδήγηση από την ανώτερη δύναμή τους πιο καθαρά. Η καθημερινή ζωή είναι γεμάτη περισπασμούς και θόρυβο που μπορούν να θολώσουν την πνευματική τους αντίληψη. Μένοντας μόνοι, δημιουργούν ένα γαλήνιο περιβάλλον, όπου αυτά τα θεϊκά μηνύματα μπορούν να φτάσουν χωρίς παρεμβολές. Αυτή η άμεση επικοινωνία είναι κρίσιμη για την πνευματική τους ανάπτυξη και την κατανόηση του σκοπού της ζωής τους. Η απομόνωση βοηθά τους εκλεκτούς να παραμείνουν προσιλωμένοι στο πνευματικό τους ταξίδι. Το μονοπάτι ενός εκλεκτού είναι συχνά γεμάτο με μοναδικές προκλήσεις και ευθύνες που απαιτούν έντονη συγκέντρωση και αφοσίωση. Οι κοινωνικές αλληλεπιδράσεις και οι σχέσεις, αν και προσφέρουν πληρότητα, μπορούν μερικές φορές να αποσπάσουν την προσοχή από τα πνευματικά τους καθήκοντα. Η μοναξιά διασφαλίζει ότι οι εκλεκτοί μπορούν να αφιερώσουν τον χρόνο και την ενέργειά τους στο ανώτερο κάλεσμά τους χωρίς εξωτερικούς περισπασμούς. Αυτή η σύνδεση με μια ανώτερη δύναμη κατά τη διάρκεια της απομόνωσης λειτουργεί επίσης ως πηγή δύναμης και υποστήριξης. Οι εκλεκτοί μπορούν να αντλήσουν από αυτή τη θεϊκή ενέργεια για να πλοηγηθούν στις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν. Η αίσθηση ότι καθοδηγούνται και προστατεύονται από μια ανώτερη δύναμη παρέχει σιγουριά και ενθάρρυνση, βοηθώντας τους να παραμείνουν ανθεκτικοί και δεσμευμένοι στο μονοπάτι τους. Και τώρα, η πιο σημαντική πτυχή της απομόνωσής σας, όπως την ανέφερα μερικές φορές ήδη. Ο πιο σημαντικός λόγος για την απομόνωση των εκλεκτών είναι η ανάγκη για εσωτερική θεραπεία. Εάν το σύμπαν σας απομόνωσε, είναι πιθανώς η ώρα να σταματήσετε και να θεραπευτείτε. Παλιές πληγές και τραύματα μπορούν να εμποδίσουν τη δημιουργία ουσιαστικών σχέσεων, καθιστώντας τη μοναξιά μια απαραίτητη φάση για ενδοσκόπηση και ανάρρωση. Για τους εκλεκτούς, αυτή η περίοδος απομόνωσης είναι κρίσιμη για την αντιμετώπιση και τη θεραπεία αυτών των βαθιά ριζωμένων ζητημάτων, επιτρέποντάς τους να αναδυθούν ισχυρότεροι και πιο ισορροπημένοι. Οι εκλεκτοί φέρουν συχνά συναισθηματικά και ψυχολογικά σημάδια από το παρελθόν τους. Αυτές οι πληγές μπορεί να προέρχονται από διάφορες πηγές, όπως εμπειρίες της παιδικής ηλικίας, παρελθούσες σχέσεις ή ακόμη και διαγενειακό τραύμα. Τέτοια ανεπίλητα ζητήματα μπορούν να επηρεάσουν την ικανότητά τους να συνδέονται με άλλους με υγιή και ικανοποιητικό τρόπο. Το να είναι κανείς μόνος παρέχει τον χώρο που απαιτείται για να αντιμετωπίσει και να θεραπεύσει αυτές τις πληγές, χωρίς την πρόσθετη πολυπλοκότητα της διατήρησης σχέσεων. Κατά τη διάρκεια αυτού του χρόνου μοναξιάς,
Οι εκλεκτοί μπορούν να εμπλακούν σε βαθύ αυτό στοχασμό. Μπορούν να εξερευνήσουν τα συναισθήματα, τις σκέψεις και τις συμπεριφορές τους για να κατανοήσουν τις βαθύτερες αιτίες του πόνου τους. Εάν συνεχίζετε να παρακολουθείτε, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την προσοχή σας. Εάν απολαύσατε το περιεχόμενο και θέλετε να δείτε περισσότερα, παρακαλούμε, σκεφτείτε να κάνετε κλικ στο κουμπί εγγραφή. Η υποστήριξή σας εκτιμάται πολύ. Μη διστάσετε να μοιραστείτε τις εμπειρίες ή τις σκέψεις σας στα σχόλια παρακάτω. Μέχρι την επόμενη φορά, να προσέχετε και κάντε εγγραφή για περισσότερο διορατικό περιεχόμενο.